Δεν ζωγραφίζαν κανέναν εβδομάδαν. Οι ζωγραφίζαν κανέναν εβδομάδαν. Και μόλις τελείωσαν ταρνίμ την εμορφάδαν, ταρνίμ την εμορφάδαν. Και μόλις τελείωσαν ταρνίμ την εμορφάδαν, ψιμ ταρνίμ την εμορφάδαν. Ο κάντρος ίσα πάσο στο λερούξεν και το ζωθέν. Ο κάντρος ίσα πάσο στο λερούξεν και το ζωθέν. Επέρα να σπογγίζα το κιβούλαμ εγώ μοθέν, κιβούλαμ εγώ μοθέν. Επέρα να σπογγίζα το κιβούλαμ εγώ μοθέν, κιβούλαμ εγώ μοθέν. Έχνω πρόσωπος τραντάφυλλον άρνοπο μελανέλα, ξανάρνοπο μελανέλα. Πρόσωπος τραντάφυλλον άρνοπο μελανέλα, ξανάρνοπο μελανέλα. Σα μέσας να τυλίγουμε και τερμευσικάμ και γέλα, ξαντερμευσικάμ και γέλα. Σα μέσας να τυλίγουμε τερμευσικάμ και γέλα, ξαντερμευσικάμ και γέλα. Πρώτον ομνοτόν πρόσωπος και δεύτερον τα καλιάς. Πρώτον ομνοτόν πρόσωπος και δεύτερον τα καλιάς. Δε παίγνες και μαθυρανές, δε κείμνες είναι εγκαλιάς. Δε παίγνες και μαρτυρανές, δε κείμνες είναι εγκαλιάς. Έχνα η καμαλά που φίλοι πως να μιλεί τα σιλέτ, ξαμπός να μιλεί τα σιλέτ. Η καμαλά που φίλοι πως να μιλεί τα σιλέτ, ξαμπός να μιλεί τα σιλέτ. Πως να μη δακτύλωσαν ατμάτων και τα γριντζιλέτ, ξανμάτων και τα γριντζιλέτ. Πως να μη δακτύλωσαν ατμάτων και τα γριντζιλέτ, ξανμάτων και τα γριντζιλέτ. Λεβώσε ναι κανάτλιν εικόνα. Λεβώσε ναι κανάτλιν εικόνα. Όχτω ποης λαμπάδο χτιστών και βάλαλον στη χωράν.
τόπο εις λαμπάδο χτιστών και παλαλών στη χώρα. Γεια Σαγωγοπούλη. 15 λεπτά πριν τις 8 να συνεχίσουμε. Ακούτε ζωντανά τον Κωστάκη Πετρίδη, τον Γιώργο τον Στεφανίδη. Ράδιο Μελωδία 104 και 3, 104 και 8 και 102 και 4. Την εκπομπή σας προσφέρει η καφεψισταριά Βεντέτα στη Ζωδόχο Πηγή Κοζάνης. Λελεύωσε και το πολλά αγάπωσε και το πολλά αγάπωσε. Λελεύωσε και το πολλά αγάπωσε και το πολλά αγάπωσε. Έχω πρόσωπο στις Παρλαεύ και μπορώ να τελώσω και μπορώ να τελώσω. Έχω πρόσωπο στις Παρλαεύ και μπορώ να τελώσω και μπορώ να τελώσω. Ίζει που να τσεν λογάλια πάει φέρνερον και πλυνάτο. Ας όλα τα παιδάδια, ας όλα τα παιδάδια, ίζει που να τσες πλουμία, πάει φέρνερον και πλυνάτο. Ας όλα τα ορμία, ας όλα τα ορμία. Λελεύωσε και συνταγνέσα είσαι και συνταγνέσα είσαι. Λελεύωσε και συνταγνέσα είσαι και συνταγνέσα είσαι. Αφήντζε μεν το παλικάρ και μάναχε σακίσε και μάναχε σακίσε. Αφήντζε μεν το παλικάρ και μάναχε σακίσε και μάναχε σακίσε. Ίζει που να τσεν λογάδια φέρνερον και πλυνάτο. Ας όλα τα παιδάδια, ας όλα τα παιδάδια, ζυμπουνάτσες πλουμία, πάει φέρνερον και πλυνάτο. Ας όλα τα ορμία, ας όλα τα ορμία. Γεια σου Κωστάκη με τα χρυσά τα δάχτυλα. Εξεβάνα πάσο παπόρντο πάει συ ξενιτή, όχντο πάει συ ξενιτίαν. Ξεβάνα πάσο παπόρντο πάει συ ξενιτή, όχντο πάει συ ξενιτίαν. Το παπόρ δεκρά όμως άτολο ιερά λαλή, έχτολο ιερά λαλίαν. Το παπόρ δεκρά όμως άτολο ιερά λαλία, όχτολο ιερά λαλίαν.
Δόρνη μας εξενητεύτενε τον εβδομάδα. Δόρνη μας εξενητεύτενε τον εβδομάδα. Και το φαΐν το έφαγα ο φέτος και πέρανο στη μάδα. Και το φαΐν το έφαγα ο φέτος και πέρανο στη μάδα. Εχτενίτσα με σκοσκινιέται και κρούια πασιράσιας. Ίτσα με σκοσκινιέται και κρούια πασιράσιας. Κόψον αρνήμ κρεμψονάτο ο φέτος μη κοπάνεις τα πάσιας. Κόψον αρνήμ κρεμψονάτο ο φέτος ξανό φέτος μη κοπάνεις τα πάσιας. Να συνεχίσουμε την εκπομπή. Να πούμε ότι προσθέτω σήμερα εδώ μαζί με τον Κωστάκη τον Πετρίδη και τον Γιώργο τον Στεφανίδη είναι και η Εύη Σιδερίδου, η μικρή Εύη που μας παίζει λαουλάκι. Να είσαι καλά, Εφούλα. Kurbasine ol yaşanım yar yar. Ey bulim ne umenen giden ayliyem, bulim ne umenen giden ayliyem. Undes kime sapşiyaz yar yar, undes kime sapşiyaz canım yar yar. Korepsen dula dula yar yar, korepsen dula dula canım yar yar. Ey ey aylı bu kevreden adan ayliyem, aylı bu kevreden adan ayliyem. İşrayı kudula yar yar, İşrayı kudula canım yar yar. Γεια σου Γιώργο Στεφανίδη, γεια σου Κωστάκη Πετρίδη. Να είστε καλά παιδιά. Γεια σου Εφούλα.
στα ξύλα, γιαρ, πουλί με τερά. Την πόρτα στα ξύλα, γιαρ, σίκα με τερά. Αυ' στη μάνας και τον γυρίς πάμσε με τερά. Αυ' στη μάνας και τον γυρίς πάμσε με τερά. Αμάν κορ, σίκα τα πάνει σε χωρ. Στο σπίτο πόσα με κελά τα αναλίας φορ. Στο σπίτο πόσα με κελά με το πανοφόρ. Γεια σου Κωστάκη, να το ξαρέας τα γλυκά, τα όμορφα. Γυάλης παιδάς είμαι, ασύντο για νέρχομαι. Ο γυάλης παιδάς είμαι, ασύντο για νέρχομαι. Το μάχερσα μέσα, το μάχερσα μέσα με. Συγκούτσι σε σκέρχομαι, συγκούτσι σε σκέρχομαι. Το μάχερσα μέσα με, συγκούτσι σε σκέρχομαι. Ρε μάνα το παπορδάς και μ' ακουνίεται. Ρε μάνα το παπορδάς και μ' ακουνίεται. Το σαρινταρ νήμα παν, το σαρινταρ νήμα παν. Φου με φουρκίεται, φου με φουρκίεται. Το σαρινταρ νήμα παν και φου με φουρκίεται. Καέλα έναν ωράν, καέλα έναν ωράν. Καέλα πουλίμ, καέλα έναν ωράν, καέλα έναν ωράν. Για το σε χάνω όλο χρόνο, εσύ κι χάντζιμέρα, εσύ κι χάντζιμέρα. Για το σε χάνω όλο χρόνο, εσύ κι χάντζιμέρα, εσύ κι χάντζιμέρα. Και ενώ το ρολόι δείχνει 8, να συνεχίσουμε εμείς εδώ ζωντανά με τα παιδιά. Να πούμε ότι ακούτε το ράδιο Μελωδία, η εκπομπή Ποντιακή Παρέα κάθε Σάββατο 7 με 9. Την εκπομπή σας προσφέρει η καφέ ψισταριά Βεντέτα στη Ζωοδόχο Πηγή Κοζάνης. Δείξω με τον δεξαμένο, σε μπουλίν πεφότσεν, σε μπουλίν πεφότσεν. Δείξω με τον δεξαμένο, σε μπουλίν πεφότσεν, σε μπουλίν πεφότσεν. Έπηκε σε πάντε μόρφον, δε μόντο σπίτε κόλτζεν, δε μόντο σπίτε κόλτζεν. Έπηκε σε πάντε μόρφον, δε μόντο σπίτε κόλτζεν, δε μόντο σπίτε κόλτζεν.
χορεύει Φατίμε γιαρ του σκυλί θεγατέρα έλαν έλα, τη σκυλί θεγατέρα έλαν έλα. Χατεβέλε την κερεκίν γιαρ κι πάιου στη Δευτέρα έλαν έλα, κι πάιου στη Δευτέρα έλαν έλα. Ζήσετε με τερών γιαρ, εγώ τεσσετερίων έλαν έλα, εγώ τεσσετερίων έλαν έλα. Δουλάσχεσα μον ορφανών γιαρ, αλλά πέσω χωρίων έλαν έλα, αλλά πέσω χωρίων έλαν. Γεια σου Κωστάκη μαέστρο. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, η τρίγωνα η κορών. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, η τρίγωνα η κορών. Στεκέν και πίνε ξύλα η τρίγωνα η κορών. Στεκέν και πίνε ξύλα η τρίγωνα η κορώνα. Αξιλάτσε τα νοξέας η τρίγωνα η κορών. Αξιλάτσε τα νοξέας η τρίγωνα η κορών. Άντρασάτσε τον μη ξέας η τρίγωνα η κορών. Άντρασάτσε τον μη ξέας η τρίγωνα η κορώνα. Χάλασης τη στραταμπούλο πάντα στεκό. Σήμα χάλασης τη στραταμπούλο πάντα στεκό. Έβγανα παν σε ξοπορτον εσένα να σε λεπώ. Έβγανα παν σε ξοπορτον εσένα να σε λεπώ. Ανασακιάζομαι, ανασακιάζομαι, έρχομαι σε πεχιάδα κι ανασακιάζομαι. Εμείς τον εαυτόν εμούν καναν κυφάζομαι. Εμείς τον εαυτόν εμούν καναν κυφάζομαι. Μορφός φορείς και τα μαβία. Μορφός
πως είσαι μόρφος φορείς και τα μαβία. Κάθε σαπάς έξω πόρτων παλάλων στα παιδεία. Κάθε σαπάς έξω πόρτων παλάλων στα παιδεία. Βαΐον ξαν βαΐον, νομίζω θα ποθάνω. Σιλε μόρφα πάντε μόρφα να σω σερδίν θα χάνω. Σιλε μόρφα πάντε μόρφα να σω σερδίν θα χάνω. Καλώς τον Αλέξη. Και ταρνοπόμ λέει με κλάδεψον, ταρνοπόμ λέει με κλάδεψον. Εγώ νεφταγώ φύλλα, εγώ νεφταγώ φύλλα. Ταρνοπόμ λέει με κλάδεψον, ταρνοπόμ λέει με κλάδεψον. Εγώ νεφταγώ φύλλα, εγώ νεφταγώ φύλλα. Γεια σου Παραχαροπούλ. Η παρέα μεγαλώνει όσο πάει. Κοντά μας ήρθε και ο Αλέξης Μαργαρίδης. Αλέξη, γεια σου. Σε λίγο θα τον έχουμε ζωντανό κοντά μας. Μια να το εφίλνα, μια να το εφίλνα. Μια νέντουνα την κροπήν, μια νέντουνα την κροπήν. Μια να τον εφίλνα, μια να το εφίλνα. Ναι, ο Αλέξης Μαργαρίδης ήδη είναι εδώ. Είπαμε ότι μεγάλωσε η παρέα. Λοιπόν, να πούμε και πάλι τους καλεσμένους μας. Είναι ο Κωστάκης Πετρίδης στη λύρα, ο Αλέξης Μαργαρίδης που μόλις τώρα ήρθε μαζί με τον Γιώργο Στεφανίδη και η Έφη Ιερούδου είναι στα ακουστά. Θα ακούσουμε τον Αλέξη Μαργαρίδη. Γεια σου Αλέξη, έλα λίγο πιο κοντά. Ενώ πλησιάζουμε στις 8.30 να συνεχίσουμε την εκπομπή, να θυμίσουμε ότι ακούτε το ράδιο Μελωδία. Κοντά μας ζωντανά τρεις καλλιτέχνες που σήμερα το βράδυ θα είναι στην πρόζα εδώ στην Τολεμαΐδα. Κωστάκης Πετρίδης στη λύρα, Γιώργος Στεφανίδης που μέχρι τώρα τραγουδούσε και ο Αλέξης Μαργαρίδης τώρα που έχει μεγαλώσει αρκετά η παρέα. Αλέξη, γεια σου. Καλώς όρισες. Τι δεν και έχω να λέω πως κοιμάσαι μάνα είσαι. Και τι δεν και έχω να λέω πως κοιμάσαι μάνα είσαι. Γεια σου Αλέξη. Έγινε ο παπάλι χαρί με λέγνει πολλά λέγνεσαμ. Εγώ παπάλι χαρί με λέγνεσαμ. Το καρδό πως θα κι εγώ πως κοιμάσαι μάνα σεσαμ.
και το καρδοπόσα κι εγώ πως είμαστε μάνασσα. Λεγνέσα 18 χρόνεσα κι ούλωσε και πόνωσε ψήντο είσαι ορφάνεσα. Και την τραπεζούνταν έλα στα τενέα μαχαλαδές. Την τραπεζούνταν έλα στα τενέα μαχαλαδές. Όχι και γιατί με και βρεθάνε στραβοί προξενήταδες. Και γιατί με και βρεθάνε στραβοί προξενήταδες. Ψιν στραβοί προξενήταδες. Γλίτσαμε σκάτα κεφάλα περσινή και καίσε. Γλίτσαμε σκάτα κεφάλα περσινή και καίσε. Ωχ λελεβάτων τη χιλτόιον λεωνάσα που είσαι. Λελεβάτων τη χιλτόιον λεωνάσα που είσαι. Oh, Leona Sambuese. Και μικλές και νάνι μικλές πουλί χαλαγούνταν το ματιάζιαρ και χαλαγούνταν το ματιάζιαρ. Και ράψον και γράμμω πως στείλομαι και με λαμπίσον τα δάκρυαζιαρ και με λαμπίσον τα δάκρυαζιαρ. Ελληνάς περδικά και δύο λεντήν ποτάμε ανιάρα όλεμ σιγά βουλήν την ποτάμε ανιάρα. Ένα σαν που θα έβρικιάτεν το βραδό συμφολεάν γιάρα
το βραδό ψηκάμψη φωλέαν. Αφιερωμένο στον Χρήστο τον Χρυσαντόπουλο στο τραγούδι και από τον Αλέξη και από τον Κωστάκη. Και τα φύλακτα τα λομάτας και για φόρια τα φρανταλάμ, για φόρια τα φρανταλάμ γιαρ. Και μη φοβάσαι κι αν γρασκούνταν, εγώ θα περώσαλα και εγώ θα περώσαλα γιαρ. Έγινε ένα αστριγόνα εμόρφος, εκάτσεν στο κρεβάτι και εκάτσεν στο κρεβάτι μιαρ. Αχ, και πέρεν τα τερτοπάμω, γέλασεν το μάτι και γέλασεν το μάτι μιαρ. Λύσα φανίξον το τουλάπ, πουλίμ ξανάρνιμ. Και λύσα φανίξον το τουλάπ, πουλίμ ξανάρνιμ. Και δωμά ένα μιλόν, ψηκάμπ δε διζωσιάρ. Αχ, και δωμά ένα μιλόν, 20 λεπτά πριν τις 9. Να θυμίσουμε ότι ακούτε το ράδιο Μελωδία ζωντανά σήμερα. Κοντά σας ο Κώστας Πετρίδης στη λύρα, ο Παρκαδίδης ο Αλέξης στο τραγούδι με τον Στεφανίδη τον Γιώργο και την μικρή Έφη της Σιδερίδου στα ακουστά, Νταουλάκη. Και να ανοίξουν το παράθυρος, πουλίμ ξανάρνιμ. Άσε λέπω τον ήλιον, ψηκάμπ δε διζωσιάρ. Άσε λέπω τον ήλιον, σκλοκουτσάβιαρ. Ακόμη να πούμε ότι τα παιδιά που ακούμε εδώ ζωντανά θα είναι το βράδυ στην Πρόζα εδώ στην Πελεμαΐδα. Οι εμβολισμοί ακούγονται. Έλα να παν στο σιρήμα μέλα παν στο λαλόπομ. Έλα να παν στο σιρήμα μέλα παν στο λαλόπομ. Γένελα τερεντά εμάταν πως τρέχνια στο καρδόπομ. Γένελα τερεντά εμάταν πως τρέχνια στο καρδόπομ.
Γιαρ με το κεμέντζοπο μου σώνα θα κατηβαίνω. Γιαρ με το κεμέντζοπο μου σώνα θα κατηβαίνω. Και είναι εκεί παραπονεμάταν ένα βραδογγιμένο. Και είναι εκεί παραπονεμάταν ένα βραδογγιμένο. Τους πολλούς χαιρετισμούς, παιδιά, και τα συγχαρητήρια από το Θοδωρή τον Πιστόλα που βρίσκεται καθοδόν προς Λάρισα. Εγεμέν τώρα κίνκι με θυνάσεν και με το καβές. Εγεμέν τώρα κίνκι με θυνάσεν και με το καβές. Και ναι με μέθουν τα σιλό πας δω έχνενο στη μαβές. Και ναι με μέθουν τα σιλό πας δω έχνενο στη μαβές. Ισιτάντα να χορεύεν τα τζίλια τσάν και φέρνεν. Ισιτάντα να χορεύεν τα τζίλια τσάν και φέρνεν. Τα πελπέτουλια σιούσαν για μόν γερβάνα πενέν. Τα πελπέτουλια σιούσαν για μόν γερβάνα πενέν. Σιταϊντάναμ να λελεύω σε γερβάναμ. Σιταϊντάναμ. Στρώσον τα καρυδοφύλλα, σκέψεσον τα λαβασιά. Στρώσον τα καρυδοφύλλα και ψέσον τα λαβασιά. Η τουσμάν είναι πλεθύνα, θα πορπατώ για βασιά. Η τουσμάν είναι πλεθύνα, θα πορπατώ για βασιά. Σιταϊντάναμ, να λελεύω σε κερβανάμ. Σιταϊντάναμ. Ακούσαμε τα παιδιά. Αλέξη, πολλά τηλεφωνήματα. Ίσως το κλείσιμο να είναι μένα μακρύ. Δεν ξέρω. Κωστάκη. Και έναν άθεμα σας ερημανάνε, ρημαξαν. Και έναν άθεμα σας τσόγολιανε. Και να αρνεί με βάρη καρδιά στα γιαβρό πομό. Αι θα πηδάβε ένα σόγολια μου. Και νη ξένη
σπίτια πήγε με γιαυρό αχ και νύπνο να μη χορτάζω και σονούν ξαϊκέρτε το γεργανάρτο γεργανού και το λέει σύμνα και παγάζω Ανάθεμα σε άλλον το δούκαλσκι πιάνο Ανάθεμα σε άλλον το δούκαλσκι πιάνο να πόπισες και την απ' θα χάνω να πόπισες και την απ' θα χάνω. Για τον Μπάμπη μας πήρε τηλέφωνο από τα Λονάκη. Επίσης για τον κύριο Μπάμπη τον Καλπακίδη μας ακούει εκεί στο Πρωτοχώρι μαζί με τον Γιώργο τον Παλτίδη. Εσέντριον αν είχα σε χαμό θα κεντρώμενσα Εσέντριον αν είχα σε χαμό θα κεντρώμενσα Κι τώρα νερθάνε βράσε και καλά τσιχλώμενσα Κι τώρα νερθάνε βράσε και καλά τσιχλώμενσα Μάτια κι οματοφρίδα νομάτια μονέλεας Και νομάτια κι οματοφρίδα νομάτια μονέλεας Ρούξα κι αραεύα τα σου πουλί τα φωλέας Ρούξα κι αραεύα τα σου πουλί τα φωλέας Προσέ. Τα τερτάδου και εμένα ούτως ο Θεός είναι ούτως ο Θεός Όλα τα τερτάδου και εμένα ούτως ο Θεός είναι ούτως ο Θεός Κι θα μπορώ να σειράτα ο καρύψμα να χώσει ο καρύψμα να χώσει Κι θα μπορώ να σειράτα ο καρύψμα να χώσει ο καρύψμα να χώσει Κωστάκη, ο Γιώργος ο Κεραμπιδόπουλος ήταν στο τηλέφωνο και θα έρθει το βράδυ εκεί στη Βρόζα παρέα. Χριστέ Πατέρα μου, ναι Παναγία Μάνα, ναι Παναγία Μάνα
Και ναι Χριστέ Πατέρα μου, ναι Παναγία μάνα, ναι Παναγία μάνα, άουτο τσεάπ στην πελιά, πως να πεινά και χάνα, πως να πεινά και χάνα. Και να ούτω τσεάμ στην πελιά, πως να πεινά και χάνα, πως να πεινά και χάνα. Ακούσαμε τον Αλέξη Παρχαρίδη, τον Κωστάκη Πετρίδη. Παιδιά, να σε ευχαριστήσω που ήρθατε σήμερα κοντά. Δεν είπαμε... Μπορούσαμε να πούμε πολλά πράγματα, έτσι Αλέξη, αλλά προλάβαμε και κάποια άλλη μέρα. Και έχουμε να πούμε αρκετά. Ιδίως με τελευταία με κάτι λεξικά που κυκλοφορούν. Ναι. Λοιπόν, εγώ θα χαρώ πάρα πολύ να σας έχω και πάλι κοντά, αλλά λίγο διαφορετικά. Καλά τα τραγούδια, καλά και οι χοροί, καλές και οι διασκεδάσεις, αλλά νομίζω ότι πρέπει μερικά πράγματα να λέγονται. Μακάρι να δώσει Θεός να ξαναβρεθούμε κάτι. Λοιπόν, σίγουρα. Να σε ευχαριστήσω, να πούμε ότι η συνέχεια επί της πρόζας. Από εδώ φεύγουν τα παιδιά κατευθείαν εκεί. Σας περιμένουν όλους το βράδυ να βρεθείτε εκεί σε ένα πραγματικό ξεφάντο. Και πάλι να σας ευχαριστήσω. Ευχαριστούμε πολύ. 5 λεπτά πριν τις 9 και πριν κλείσουμε, να θυμίσουμε ότι ακούτε το ράδιο Μελωδία, η εκπομπή Ποντιακή Παρέα, κάθε Σάββατο 7 με 9. Την εκπομπή σας προσφέρει η καφέ ψισταριά Βεντέτα στη Ζωοδόχο Πηγή.